Λοιπόν, Χριστός Ανέστη. Βία είναι πιο πολύ να πάμε να φάμε σούπα, σούβλα. Βέβαια λέει ο Διάκος. Είναι πρώτος. Λοιπόν, η γερόντισσα Φιλοθέη κατέβασε, παιδί μου, το λάδι του Χριστού. Κατεβάζαμε το καντήλι και έβαλε το δάχτυλο της. Χριστός Ανέστη, πατέρες μου και αδελφοί. Το έγλυφε. Αυτό ήταν το λάδι που έτρωε. Και πήγαινε και συνέχιζε και έτρωγε πατάτες, οφτές, βαμμένες κόκκινες. Ακούτε? Και αυτή και η συνοδεία της. Έκαναν τους εκταφήν, ευωδίασαν τα κόκκαλα τους ούλες. Οι κρυφοί Άγιοι τούτοι, που δεν θα γίνουν ποτέ εικόνα. Αλλά εν πας στο Θεό. Άγιοι. Ο Γεροευμένιος έγινε και αυτός που το φάρμακο που βρέθηκε καλά. Όταν είδαν τις καλόγριες που είπαν εμείς δεν θα φάμε λάδι, αφού έκαμε ο Θεός το θαύμα του και βρέθηκε το φάρμακο της λέπρας και όλοι εγινόντουσαν καλά και πήγαιναν σπίτι τους. Αλλά μερικοί πήγαιναν σπίτι τους και δεν τους έθελε το χωριό τους. Δεν τους έθελαν οι συγγενείς. Λεπρίδες εστρέφονταν πίσω στο λεπροκομείο. 300 που εστραφήκαν πίσω. Μόλις είδαν αυτόν το φαινόμενο, είχε ο Γεροευμένιος θεραπευτή και είπε, ενώ ήταν καλά, μια χαρά πια αυτός, ούτε είχε τίποτε στο πρόσωπο που φαινόταν ότι πέρασε λέπρα. Τι είπε νομίζετε? Θα μείνω μαζί με τους υπόλοιπους λεπρούς αδελφούς μου να τους υπηρετώ ως ψάλτης. Ούτε παπάς ήταν ακόμα τότε, ήταν απλός μοναχός. Λοιπόν, αφού και αυτοί λέει, δεν τους δέχονται, γιατί εγώ να πάω στο χωριό μου, γιατί εγώ να πάω στο μοναστήρι μου, να μείνω με τους αρρώστους. Έμεινε, εγειροκόμησε τον Άγιο Νικηφόρο, εγειροκόμησε όλους τους λεπρούς και τους έκλεισε τα ματάκια ένας-ένας και αγίασε κι αυτός. Τώρα τον βλέπουν μερικοί στον ουρανό και είναι εισάξιος, ισοστάσιος του Αγίου Παϊσίου. Δίπλα-δίπλα. Ακούτε? Και έγινε και παπάς και τους εκοινωνούσαν τους λεπρούς. Και μετά εκατέλειεν τη Θεία Κοινωνία. Το λέω για σας τους νέους παπάδες. Όχι αύριο να σας πούν, μα να κολλήσουμε που τη Θεία Κοινωνία. Τι είναι ολιγοπιστία και ολιγοψυχία? Αυτόν είναι. Βέβαια. Ο Θεός να μας φυλάει λοιπόν. Όχι που την αρρώστια, αυτά θελήματα του Θεού. Που την λογοπιστία, την ολιγοψυχία, την μικροψυχία. Ο Θεός, απλά σας λέω, θα χρησιμοποιήσει αυτές τις αρρώστιες για να λύσει προβλήματα που τώρα φαίνονται σε μας άλυτα. Εντάξει. Ένα μόνο θα σας πω μια λέξη. Θα λύσει το μεταναστευτικό μέσα από αυτές τα προβλήματα. Και θα είναι ικανοποιημένοι όλοι. Και μετανάστες και αυτοί που διαμαρτύρονται. Αλλά είναι του παρόντος να κάνουμε τώρα πολιτικολογία μέσα από την προφητολογία. Εμείς να κάνουμε τη δουλειά του Αγίου Νικηφόρου, του Αγίου Αθήμου, του Αγίου Γέροντος Ευμενίου, τη δουλειά που κάμαν οι 5 καλόγριες, που κάμαν οι λεπροί. Αυτήν τη δουλειά να κάνουμε. Τα άλλα όλα είναι περιέργεια. Έχει ο Θεός το σχέδιό του. Και μέσα από αυτές τις επώδυνες, είναι επώδυνες διαδικασίες, και οι σεισμοί και οι καταποντισμοί και οι πόλεμοι και τα ηφαίστεια και οι επιδημίες και τα θανατικά, όλα είναι επώδυνα. Όμως μια εγχείρηση δεν είναι επώδυνη? Είναι. Αλλά πρέπει να την κάνουμε για να έρθει η υγεία σε όσους θέλουν την υγεία. Αυτούς που δεν θέλουν την υγεία και θέλουν την αθεία, ακόμη και η οδύνη
ο πόνος θα τους καθαρίσει από πολλές μικρές αμαρτίες. Για τις μεγάλες τις αμετανόητες θα δώκουν λόγο στο Θεό. Και εκείνοι και εμείς. Ο Θεός να μας έχει όχι μέσα στους αμετανόητους, αλλά μέσα στους μετανιωμένους, τους εξομολογημένους και αυτούς που έχουν συμπάθεια και συμπόνια στον πονεμένον, άρρωστον, ολιγόπιστον συνάνθρωπό μας.